Τώρα, κυρίες και κύριοι, σε άλλες ειδήσεις από τη διεθνή επικαιρότητα, μαζί μας από το Mega Life είναι η Ευαγγελία Νικολάου. Καλό μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Μια συγκλονιστική υπόθεση βλέπει το φως της δημοσιότητας στον Μπρόνξ, όπου μία μητέρα μαχαίρωσε τα δύο ανήλικα παιδιά της και μετά τα έκρυψε στην πανιέρα. Οι αστυνομικοί είδαν νερά στο πάτωμα του μπάνιου, αλλά η μπανιέρα ήταν γεμάτη με ρούχα που έκρυβαν τα πτώματα των δύο παιδιών. Ο πατέρας των αγοριών ανακάλυψε μισή ώρα αργότερα νεκρά τα δύο άτυχα παιδάκια ηλικίας μόλις 3 ετών και 11 μηνών αντίστοιχα μέσα στην μπανιέρα. Άγρια επεισόδια ξέσπασαν σε περιοχές των Βρυξελών μετά την νίκη του Μαρόκου επί του Βελγίου με 2-0 στο Μουντιάλ που διεξάγεται στο Κατάρ. Οι δρόμοι μετατράπηκαν σε πεδίο μάχης, ενώ πλάνα τα οποία έχουν αναρτηθεί στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης δείχνουν κάδους να καίγονται και ένα άδειο όχημα το οποίο είναι αναποδογυρισμένο μέσα στη μέση του δρόμου. Η αστυνομία προσπάθησε να διαλύσει το πλήθος ρίχνοντας νερό υποπίεση, ενώ απαγόρευσε την κυκλοφορία σε πολλούς δρόμους. Κοινωνική έκρηξη επικρατεί στην Κίνα, όπου εκατοντάδες άνθρωποι διαδηλώνουν στη Γιουχάν αναγανακτισμένοι για τους υγειονομικούς περιορισμούς. Οι αρμόδιες αρχές έχουν φτάσει στο σημείο να σφραγίζουν πόρτες για να μην βγαίνει έξω ο κόσμος. Το κύμα διαμαρτυρίας φούντωσε όταν πριν από λίγες μέρες ξέσπασε πυρκαγιά σε συγκρότημα κατοικιών με αποτέλεσμα να χάσουν τη ζωή τους 10 άνθρωποι. Οι κάτοικοι φωνάζουν πως εάν τα μέτρα δεν ήταν τόσο αυστηρά, ο κόσμος θα είχε προλάβει να σωθεί. Περισσότερες διεθνείς αλλά και τοπικές ειδήσεις στο megalife.com.cy. Λοιπόν, και επιστρέφουμε να δούμε, κυρίες και κύριοι, αυτό το θέμα του εγγράφου το οποίο δημοσιεύει.